Ευεσιμότατοι αδελφοί και πατέρες, ευσεβείς ακροατέ, δοξάζω εκ βάθους ψυχής την Αγίαν Τριάδα, υμνώ το άπειρον έλεος του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, που με αξιώνει να ανέλθω τας βαθμίδας του ερούτου του άμβονος και να εμφανιστώ ενώπιον της ημετέρας αγάπης. Συγκίνησης, ρίγος, τη στιγμή αυτή πιστεύσατε με, διατρέχει την ψυχή μου. Έχω συνείδηση της ατελείας και των μικρών μου δυνάμεων. Τι πρόκειται απόψε να πράξω ενώπιόν σας, να κηρύξω τον Λόγον του Θεού. Αλλά τις, αγαπητοί μου, τις είναι ικανός, τις είναι σοφός, ποιος είναι τόσο Άγιος, ώστε να αλάβει ένα τόσο βαρύ έργο να κηρύξει τον Λόγον του Θεού. Βουίζουν τα αυτιά μου από τα λόγια εκείνα τα αυστηρά που είπε το Πνεύμα το Άγιον δια του προφήτου Δαβίδ, όταν το Πνεύμα το Άγιον απευθυνόμενον προς εκείνον που θέλει να ομιλήσει λέγει σε αυτόν: το δε αμαρτωλό, είπε ο Θεός, είναι ατήσι διηγήσε τα δικαιώματά μου και αναλαμβάνεις την Διαθήκη μου. Αίσθημα φόβου και τρόμου κατελάμβανε πάντοτε όλους εκείνους τους ιερούς άνδρας οι οποίοι ανελάμβανον να κηρύξουν τον Λόγον του Θεού. Ο Ισαΐας λέγει: έχω 1000 κάθαρτα, πρόκειται να ομιλήσω μέσα σε ένα λαό που έχει και αυτός 1000 κάθαρτα. Ο τάλας εγώ. Ο Ιερεμίας, ο προφήτης, έλεγε όταν τον διέταξε ο Θεός να κηρύξει στην αμαρτωλόν πόλη των Ιεροσολύμων, έλεγε ο Ιερεμίας: Κύριε, νεότερος είμαι εγώ. Σε παρακαλώ, στείλε κάποιον άλλον καλύτερο από εμέ. Και κάπου αλλού λέγει ότι όταν ευρέθη μπροστά σε μεγάλες δυσκολίες του θείου κηρύγματος, ο Ιερεμίας εσταμάτησε τον Λόγο του Θεού, αλλά την ώρα που εσταμάτησε τον Λόγο του Θεού κάποια φωτιά έκαιγε τα σωθικά του. Ο δε Μωυσής, ο Θεόπτης, όταν τον εκάλεσε ο Θεός να μεταβεί, να κηρύξει τον Λόγον του Θεού εις τους Ισραηλίτας και να ανεβεί τα ανάκτορα του Φαραώ και να ζητήσει την ελευθερία του λαού, ο Μωυσής έγινε το έντρομος και είπε ότι: Κύριε, είμαι ισκνόφωνος, είμαι βραδύγλωσσος, τα λόγια σου θα μπερδέψουν στο στόμα μου. Στείλε άλλο. Αλλά τη στιγμή ταύτη που κηρύττω μέσα εις τον άον τούτο, πώς να λησμονήσουμε τον γίγαντα των αιώνων, τον Απόστολον Παύλο, ώστις ηξιώθη ιδιαίτερα σε ευνοίας του Θεού
να ανέστη μέχρι τρίτου ουρανού και να ακούσει ρήματα άρρητα. Αυτός ο Απόστολος Παύλος συναισθάνεται την αδυναμία του και λέγει στους χριστιανούς, προσευχηθείτε, σας παρακαλώ να προσευχηθείτε, να με φωτίσει ο Θεός τι πρέπει να είπω, ένα αυτό, και πώς πρέπει να λύσει και κατά ποιον τρόπο πρέπει να λύσει. Αυτόν τον φόβο, αυτό το δέος, το υπερφυσικό δέος, υπήρχε στα ψυχάς όλων των αληθινών κηρύκων του Θείου Λόγου. Αυτός ο Ιερός Χρυσόστομος, ο βασιλεύς του Άμβωνος, σε ηλικία 40 ετών, όταν για πρώτη φορά ενεφανίστηκε στον Άμβωνα της Αντιοχίας, έλεγε ότι εγώ είμαι μοιράκιον, είμαι μικρός ακόμη, κηρύξε το Λόγο του Θεού. Μερικοί από εμάς τους νεοτέρους Ιεροκήρυκας που έχουμε κάποια ιδέα για τον εαυτό μας, νομίζουμε ότι είναι εύκολο να αναρχόμεθα τους άμβωνας των ιερών κλησιών και να μιλούμε. Τι είμεθα, τι είμεθα, επιτρέψατε, εάν είχα ένα πίνακα ενώπιόν σας, εάν έπαιρνα μια κοιμωλία να γράψω, εγώ για τον εαυτό μου τουλάχιστον δεν θα εδίσταζα να γράψω επάνω στον πίνακα απαντώντας εις το ερώτημά σας τι είσαι, ποιος είσαι που ετόλμησες να ανεβείς σήμερα εις τον Άμβωνα κηρύξεις. Εγώ αγαπητοί μου δεν θα εδίσταζα εις το ερώτημά σας ποιος είσαι εσύ που θα κηρύξεις απόψε το Λόγο του Θεού, να γράψω επάνω εις τον πίνακα ένα πελώριο μηδενικό. Αλλά όπως γνωρίζετε το μηδενικό αποκτά αξία, και τότε μόνο αποκτά αξία το μηδενικό όταν μπροστά εις των μηδενικών θέσομεν των αριθμών, θέσομεν τον ένα. Εάν μπροστά στο μηδενικό βάλεις το ένα, τότε το μηδενικό αξιοποιείται. Και εμείς παρακαλούμε τον Κύριο να είναι εμπρόσης των λόγων μας. Αυτός ο Κύριος φωτίζει. Αυτός εξ στόματος νηπίων και θυλαζόντων καταρτίζει ένων. Αυτός ανοίγει ότα και γλώσσας μογγυλάλων. Αυτός, και αν ακόμη αγαπητοί μου εδώ μέσα στις Αθήνας, και αν ακόμη υποθέσουμε ότι δεν υπάρχουν κήρυκες να ομιλήσουν το Λόγο του Θεού, και από τις θέσεως ταύτης θα μου επιτρέψετε να προφητεύσω τροποτινά, ή μάλλον να επαναλάβω την προφητεία του αμόστου προφήτου, ότι ήξει, κοντά είναι η μέρα. Κοντά είναι η μέρα κατά την οποία δεν θα ακούετε λόγος Θεού. Θα στείλω λοιμόν του ακούσε λόγον Κυρίου. Και αν ακόμα υποθέσουμε ότι έχετε μία τη αυτή η μέρα που θα σταματήσει ο λόγος του Θεού, δεν έχει ανάγκη ο Θεός από εμάς τους Ιεροκήρυκας. Και αν τα στόματα των ανθρώπων σταματήσουν και οι λύθοι και κράξονται. Και αν οι λύθοι και κράξονται, πολύ περισσότερο δίνονται να λαλήσουν και κάποιοι άλλοι. Όσοι από εσάς διαβάζουν την Αγία Γραφή, εις την Δευτέραν Επιστολή του Πέτρου, υπάρχει ένα παράδειγμα ότι σε μια εποχή παρακμής, σε μια εποχή καταπτώσεως των ηθών, σε μια εποχή που ο Λόγος του Θεού ενωθεύεται από τους ψευδοπροφήτες, την εποχή εκείνη ο Θεός ανέδειξε ιεροκήρυκα ποιον νομίζετε, έκανε ιεροκήρυκα ποιον, ένα υποζύγιο, ένα άλογο. Λέγει η Δευτέρα Επιστολή του Πέτρου ότι κάποιο άλογο, κάποιος όνος ομίλησε, ελάλησε και σταμάτησε την παραφρονία του προφήτου, ήλεγξε τον ψευδοπροφήτη και ανεκάλεσε αυτόν στην θέση του. Αυτός λοιπόν που ανοίγει το στόμα των αλόγων
και κάνει τα άλογα ιεροκήρυκας, ας φωτίσει και εμάς και ας ανοίξει τα στόματά μας για να κηρύξουμε το Λόγο του Θεού. Διότι αγαπητοί μου, το κήρυγμα το οποίο θα κηρύττουμε με τη βοήθεια του Θεού από το άγωνος τούτου διαφέρει από τις ομιλίες και τις διαλέξεις τις οποίες κάναμε από του βήματος της αιθούσης των τριών ιεραρχών. Έχουμε εμείς οι κηρύττοντες των λόγων του Θεού ευθύνη, αλλά έχετε και εσείς ευθύνη που ακούετε τον λόγο του Θεού. Θα μου επιτρέψετε να σε ρωτήσω όλους εσάς που ευρίσκεστε απόψε εδώ στον αόν αυτόν, να σε απευθύνω ένα ερώτημα. Ποια είναι η αιτία, ποιο είναι το ελαττήριο που όθησε όλους εμάς να έρθετε απόψε στον αιών του τον αόν? Τι είναι εκείνο που σας έκανε να έρθείτε εδώ στον αόν? Είναι μία συνήθεια ή μήπως είναι μία περιέργεια, για να είδομε αυτόν τον περιέργον ιεροκήρυκα, ο οποίος είναι εναντίον των καλλιστείων, εναντίον των καρναβάλων ή εναντίον άλλων λατρικών εθήμων? Είναι κάποια ευχαρίστηση στην οποία αισθάνεστε εκ της ακροάσεως του Θείου Λόγου? Δεν επιθυμώ, μάρτισμο Κύριος, δεν επιθυμώ να έχω μέσα στο ακροατήριο ακροατάς από απλώς από μια περιέργεια. Δεν επιθυμώ να έχω μέσα στο ακροατήριό μου ακροατάς από μια συνήθεια. Πολύ περισσότερο με επιθυμώ να έχω ακροατάς ανθρώπους οι οποίοι έρχονται απλώς να ακροαστούν και να φύγουν. Επιθυμώ, θέλω, εύχομαι όλοι όσοι είστε εδώ μέσα, η καρδιά σας να έχει μέσα ένα κάρβουνο αναμένο, να έχει μια φλόγα, να έχει μια φωτιά, τη φωτιά του Παναγίου Πνεύματος. Επιθυμώ να έχω όχι απλώς ακροατάς, αλλά να έχω ανθρώπους οι οποίοι να εφαρμόσουν αυτά τα οποία λέγουν. Ακόμα δεν επιθυμώ κάθε γυναίκα, κάθε παιδί, κάθε άνδρας που ευρίσκεται μέσα στον άνω αυτόν να γίνει μαχητής, να γίνει αγωνιστής μέσα στην γενιά μας. Έχω ευθύνη, έχετε ευθύνη. Είναι εξαιρετική ευλογία αυτή απόψε που ακούμε τον λόγο του Θεού. Δεν μαζευθήκατε σε μια κοσμική αίθουσα. Δεν ακούστε τον Α ή τον Β ρήτορα, ο οποίος με λέξεις φανταχτεράς, με εικόνας και παραδείγματα θα προσπαθήσει να σταγυνεύσει τα πλήθη. Αλλά ήρθατε για να ακούσετε λόγον Θεού. Λόγος Θεού. Όχι λόγος ανθρώπινος. Όχι λόγος ρητόρων και φιλοσόφων. Όχι λόγος της άλλος, που ο οποίος είναι ατελής και αδύνατος. Λόγος Θεού, το σκεφτήκατε? Τα όδα λέγει Κύριος. Ω αδελφοί, θα επιθυμούσα απόψε, προκειμένου να σας παραστήσω την δύναμη του Θεού Λόγου, θα ήθελα απόψε να είμαι ποιητής, να ψάλω τον ύμνο του Θείου Λόγου. Ίνιση ανθρωπότης πολλά πράγματα και τα πλέον μηδαμινά και ασήμαντα. Αλλά αν είχα ποιητική φλέβα, θα έψαλα απόψε τον ύμνο του Θείου Λόγου. Ή αν ήμουν ζωγράφος, θα έπαιρνα το πινέλο μου και θα ζωγράφιζα ενώπιόν σας μία παραστατική εικόνα της δυνάμεως του Θείου Λόγου. Και αν ήμουν ιστορικός, θα άνοιγα την ιστορία για να σας δείξω την πορεία των θρίαβων του Θείου Λόγου διαμέσου των αιώνων, του Θείου Λόγου ο οποίος εξήλθε ή να νικήσει και νικά. Αλλά δεν έχω, αγαπητοί μου, ανάγκη ούτε ποιήσεως, ούτε ζωγραφικής, ούτε ιστορίας. Και ζωγραφιές και ποίηματα και ιστορία και ό,τι ζητεί ο άνθρωπος, το ευρύσει όλα αυτά, το ευρύσει μέσα σε ένα μικρό βιβλίο που λέγεται Ιερόν Ευαγγέλιο, που λέγεται Αγία Γραφή. Μέσα στην Αγία Γραφή υπάρχουν εικόνες, υπάρχουν παραδείγματα, υπάρχουν πίνακες που παρουσιάζουν θαυμάσια την δύναμη του Θείου Λόγου. Και εμπρότης, πρώτη εικόνα που παρουσιάζει την δύναμη του Θείου Λόγου είναι η εικόνα που συναντώμεν
εις το βιβλίο της Εξόδου. Ως γνωστόν, μετά τον θάνατο του Μωυσέως, την αρχηγία, την ηγεσία του Ισραηλιτικού λαού, ανέλαβε ο Ιησούς του Ναβί. Εβάδιζαν οι Ισραηλίτες δεν επιστρέψουν εις την γην, πηρέωσαν μέλι και γάλα. Προχωρούσαν διαρκώς, διέβαιναν πεδιάδας και κοιλάδας, αλλά επιτέλους σταμάτησε η στρατιά. Η στρατιά σταμάτησε. Πού εσταμάτησε? Ευρέθηκε μπροστά σε μια νοχηρά πόλη. Τα κάστρα της ήταν ακατάλληλα. Να τα γκρεμνήσουν δεν μπορούσαν. Άρχισε βιλία εις το στρατόπεδο. Πώς θα κυριάξουμε την πόλη, την Ιεριχώ, αυτή το η πόλη σοχηρά. Τότε, κατ' εντολήν του Θεού, έπεσε η πόλη. Η οχυρά αυτή πόλη, η απόθετος πόλη, η οποία είχε τα χειρότερα κάστρα, έπεσε ως εις το Σαράχτης. Πώς έπεσε? Κατά διαταγή του Θεού. Ιερείς του Ισραήλ έλαβαν την Κιβωτόν και έκαναν γύρω γύρω από όλα τα τείχη, περιτριγύρισαν τα τείχη 7 φορές, και στις 7 φορές που έκαναν τρόπο την άλλη τανία γύρω από τα τείχη, και στις 7 φορές σάλπιγγες χρυσές και αργυρές εσάλπιζαν διαρκώς. Και όταν πλέον 7 φορές εσάλπισαν, τότε ακούστηκε ένας στριγμός. Τα τείχη τα ισχυρά έτριζαν. Έπεφταν τα τετράγωνα πλευρά των τείχων, και εντός ολίγου όλη η πόλη κατεστράφη. Και η πόλη παρεδόθη εις το πυρ και στην καταστροφή. Έπεσε η πόλη με τα 7, με τα σάλπιγγας, τα οποία εσάλπιζαν εσπάκης ιερείς του Θεού. Το γεγονός αυτό, αγαπητοί μου, είναι κατά τους πατέρας ένα σύμβολο της δυνάμεως του Θεού Λόγου. Η πόλη η οχυρά, η πόλη η σκληρά, είναι, αδελφοί μου, η αμαρτία. Το κακό σήμερα είναι κάστρο. Ας προσπαθήσει οσδήποτε, δεν κάνει αγώνα η Εκκλησία, αγαπητοί μου. Δεν είναι τα φρούρια τα μεγάλα. Δεν είναι τα οχυρά τα μεγάλα τα οποία κι εμείς ως Έλληνες ρίψαμε. Θαυμάζουμε τους αγωνιστές του Μυζανίου. Θαυμάζουμε τους αγωνιστές του Κιλκής. Θαυμάζουμε τους αγωνιστές της Μικράς Ασίας. Θαυμάζουμε τους αγωνιστές της Αλβανίας. Αλλά παραπάνω από όλα τα οχυρά αυτά τα οποία έριψε η Ανδρία του Έλληνος είναι μικρά. Εμπρός τα οχυρά τα οποία υπάρχουν μέσα εις τας πόλης. Εδώ μέσα είναι τα οχυρά του διαβόλου. Εδώ είναι τα κάστρα του διαβόλου. Εδώ είναι η Ιεριχώ, εδώ είναι τα ρεχούδια τείχη. Έρθετε, ιερείς, αρχιερείς, ελάτε. Προσπαθήσατε να πλησιάσετε τα τείχη αυτά, τα κάστρα αυτά, τα ισχυρά. Ευκολότερο είναι να πέσει το Πιζάνι, ευκολότερο να πέσει το Κυρκής, ευκολότερο να πέσει το Καλεγκρότο της Μικράς Ασίας, ευκολότερο να πέσουν τα υψηλά εδάφη. Ευκολότερα είναι προς να ρίψεις τα σχώματα του διαβόλου. Είναι Ιεριχώ, η ρεχούδια τείχη. Πώς θα πέσουν, ο αδελφοί μου. Υπάρχουν σάλπιγγες. Έχει η Εκκλησία μας σάλπιγγας. Σάλπιγγας, αλλά οι σάλπιγγες αυτοί είναι σκουριασμένες. Έχουν χρόνια και χρόνια να τις πιάσουμε στα χέρια. Είμαστε εδώ στην Ελλάδα 8.000 ιερείς. Εάν όλοι εμείς που είμαστε ιερείς εσαλπίζαμε κάθε Κυριακή, εάν εσαλπίζαμε κάθε ημέρα εις τα σενωρία, εις τα σπόλης, εις την Ήπεθρο, το σάλπισμα, σαλπίσατε, μπρος προχωρείτε. Δεν, η Ελλάδα σήμερα θα ήταν παράδεισος. Δεν σαλπίζουν πλέον σάλπιγγες. Δεν σαλπίζουν πλέον σάλπιγγες Χριστόμα και Βασιλείων. Και αν ποτέ σαλπίζουν, η οργάνωση στο κακό είναι οργανωμένον τεράστια. Ώστε ο λόγος του Θεού είναι σάλπιγγς. Ας του Θεού λόγου, ευρίσκομαι, αγαπητοί μου χριστιανοί, εις τα σάλπιγγας του Ιωσή, του Ναβί. Αλλά υπάρχει, αγαπητοί μου, και άλλη εικόνα, η οποία παριστά ζωηρός
την δύναμη του θεολόγου. Πού ευρίσκεται? Το βράδυ, όταν πάτε στα σπίτια σας, παρακαλώ σήμερα Κυριακή ημέρα, μη βεβηλώσετε την Κυριακή ημέρα, μη πιάσετε στα χέρια σας παλιοφυλάδες, είναι αμαρτία, Κυριακή ημέρα λευκή, Κυριακή ημέρα Αγία Γραφή. Απόψε σας βάζω επιτήλειον, όταν πάτε στα σπίτια σας, μη κρατήσετε εφημερίδες και άλλα περιοδικά, αλλά προτού να κοιμηθείτε, διαβάσατε τον Ιζεκίλ τον προφήτη. Αναζητήσατε το 37ο κεφάλαιο του Ιζεκίλ. Υπάρχει μια ορατάτη εικόνα. Ποια εικόνα? Ένα χέρι αόρατο, χέρι παντοδύναμο, επήρε λέγει τον Ιζεκίλ τον προφήτη και τον μετέφερε. Πού τον μετέφερε? Τον μετέφερε ο Θεέ μου. Ευρέθηκε έξω από τα κάστρα. Ευρέθηκε έξω από πολιτείας. Ευρέθηκε ο Ιζεκίλ ο προφήτης σε μία πεδιάδα, σε ένα κάμπο. Και ο κάμπος αυτός, ή το λέγει η προφητεία, πλήρης ως θέων ανθρωπίνων. Ή το γεμάτη από κόκαλα. Τι είχε συμβεί? Στο μέρος εκείνο είχε συμβεί μάχη. Το δρεπάνι του θανάτου εθέρισε τους νέους όλους. Έμειναν τα πτώματα άταρφα, κοράκια ήρθαν και πήραν τα κρεατά τους και μείναν οι σκελετοί απάνω, επάνω στην πεδιάδα αυτή. Σκελετοί δεξιά και αριστερά, εξυφρωμένοι σκελετοί, κόκαλα δεξιά και αριστερά και μέσα στα κόκαλα σπαθιά, ασπίδες, όπλα της παλιάς εποχής. Και πάνω εκεί στην πεδιάδα που συνεκρούστησαν στρατοί ολόκληροι δεν ακούεται πλέον τίποτε άλλο παρά μόνο ο βόβος των εντόμων. Ξαφνικά λέγει ο Θεός, «Ιε ανθρώπου, κήρυξον στα οστά αυτά, κήρυξε στους νεκρούς αυτούς». Θεέ μου λέει, πώς να κηρύξουν στους νεκρούς? Κήρυξε στα οστά και κηρύττει στα οστά. Και αμέσως τι συμβαίνει? Τα κόκαλα εκείνα, τα εσκορπισμένα δεξιά και αριστερά, τα κόκαλα εκείνα τρίζουν. Κάθε κόκαλο, κάθε σπόνδυλος, κάθε πλευρά, κάθε μικρό ή μεγάλο κόκαλο, όπως γνωρίζετε το ανθρώπινο σώμα, αν μετρήσετε τα κόκαλα του ανθρώπου μικρά και μεγάλα, λέγει η επιστήμη, θα βρείτε όσες είναι οι μέρες του έτους, τόσα είναι και τα κόκαλά μας. 365 έως 370 είναι τα κόκαλα του ανθρώπου μικρά και μεγάλα. Όταν λοιπόν άκουσαν κήρυγμα, τα κόκαλα αυτά τα εσκορπισμένα, τα εξυθρωμένα, τα εξφενδονισμένα, αυτά τα κόκαλα έλεπες το ένα κατόπι του άλλου να τρέχει, να ζητάει τη συντροφιά, να βρίσκει τα άλλα, να ενώνονται τα κόκαλα και σχηματίσαν σκελετοί, όλο σκελετοί, εγάμισε παιδιάς. Κήρυξαν εκ δευτέρου λέγει στα κόκαλα ή στους σκελετούς. Το δεύτερο κήρυγμα, το δεύτερο κήρυγμα. Με το δεύτερο κήρυγμα τα κόκαλα οι σκελετοί ντυθήκανε σάρκες, ντυθήκανε φλέβας και αγγεία και εσωτερικά εντόστια του ανθρώπου και επάνω εις τα σάρκας παρουσιάστηκε δέρμα και ήταν πλέον πτώματα. Τρίτη διαταγή, είπε λέει, κήρυξε εις τα πτώματα και κηρύττει εις τα πτώματα και λέγει, ο ψυχή, ο πνεύματα, έφεται, έφεται πνεύματα, εκμορά εκνότοξε ανατολών. Και αμέσως ψυχέ πετούν και έρχονται στο κάθε σώμα. Και τα πτώματα αυτά ζωντανεύουν και η πεδιάδα γίνεται πολυάνθρωπος πόλης. Αυτό είναι το όραμα του Ιζεκίλ του προφήτου. Τι φανερώνει αγαπητοί, τι διδάσκει? Διδάσκει ότι ο λόγος δείχνει, ότι ο λόγος του Θεού έχει την δύναμη να ανιστά νεκρούς. Ποιοι είναι νεκροί? Ποιοι είναι νεκροί? Θα είπω μια φοβερά, ένας φοβερός. Νεκροί δεν είναι αυτοί που είναι στα νεκροταφεία. Λάθος κάνετε. Νεκροί είμαστε εμείς. Νεκροταφείων είμαστε εδώ. Νεκροταφείων ολόκληρος η πόλη. Ποιοι είναι νεκροί? Είπε ο Κύριος, είπε ο Αποκάλυψης. Φοβερά λόγια. Θα έρθει η μέρα που οι άνθρωποι θα λένε ότι ζουν, αλλά νεκροί θα είναι. Τι να την κάνεις στη ζωή όταν μέσα στην καρδιά σου δεν πάλι ο Θεός? Τι να κάνεις στη ζωή όταν δεν έχεις ευγενή ιδανικά?
Γιατί κάνει στη ζωή μου όταν δεν πτερουγίζει η ψυχή σου. Νεκροί λοιπόν οι άνθρωποι. Ευκολότερο, πέστε μου, πέστε μου. Να πάω, ευκολότερο είναι. Να πας στα μνήματα και να πεις Λάζαρε, Λάζαρε, εν όνομα του Χριστού αγιάρθητη. Ευκολότερο είναι ένας νεκρός να αναστηθεί παρά ένας αμαρτωλός να αναστηθεί εκ του τάφου στην ζωή. Ώστε λέγει το όραμα του Ζεκύλη δάσκη κι αν ακόμα η αμαρτία έχει θανατώσει τον άνθρωπο ή μπορεί το λόγο του Θεού να αναστήσει νεκρούς. Ο λόγος του Θεού είναι σάρπιγγα. Ο λόγος του Θεού είναι νεκρανάσταση. Ο λόγος του Θεού τι είναι, αδελφοί μου, σας έδωσα όπως ο δάσκαλος. Δίνει μια άσκηση. Έτσι και εγώ ως διδάσκαλος του Ευαγγελίου, σας έδωσα απόψε μια άσκηση. Και όπως τα παιδιά σας εκτελούν την άσκηση, είστε και εσείς υποχρεωμένοι να εκτελέσετε την άσκηση του Ιεροκήρυκος. Σας είπα να διαβάσετε το 37ο κεφάλαιο του Ιζεκίλ. Σας λέγω τώρα να διαβάσετε απόψε των μεγαλύτερων ψαλμών του ψαλτηρίου. Ο δε μεγαλύτερος ψαλμός του ψαλτηρίου είναι ο 118ος. Τι είναι αυτός ο 118ος ψαλμός? Είναι το τραγούδι, είναι ο ύμνος του Θείου Λόγου. Υμνεί την δύναμη του Θείου Λόγου. Λέγει μέσα. Ο Λόγος του Θεού είναι το λιχνάρι. Είναι το φως που ζητάει στη σκοτεινή, που ζητάει ο διπόρος μέσα στο σκοτάδι. Ο Λόγος του Θεού είναι το ψωμί που ζητάει ο πεινασμένος. Ο Λόγος του Θεού είναι το νερό των κρυστάλλινων που ζητάει ο διψασμένος. Ο Λόγος του Θεού είναι μέλι, γλυκή μέλι, υπερμέλι. Ο Λόγος του Θεού είναι χρυσός και άργυρος. Ο Λόγος του Θεού είναι το στήριγμα, η βακτηρία που ζητάει ο άνθρωπος εις τα γεράματά του. Αλλά μία ακόμη άλλη εικόνα της δυνάμεως του Θείου Λόγου θα μου επιτρέψετε να σας αναφέρω. Δεν ομιλεί πλέον ο Ιησούς του Ναβί. Δεν ομιλεί πλέον ο Δαβίδ. Δεν ομιλεί πλέον άλλοι τι προβείτε. Ομιλεί ποιος? Ποιος ομιλεί? Αυτός ο Άγιος. Αυτός ο κήρυκας του Ευαγγελίου, ο γίγας των αιώνων, ο πρώτος μετά τον ένα όπως τον ονόμασε, ομιλεί ο Απόστολος Παύλος, που εκήρυξε εδώ στην Ακρόπολη, απέναντι μας στην Ακρόπολη. Αυτός, παρατηρήσατε αγαπητοί μου χριστιανοί, παρατηρήσατε πώς ζωγραφίζεται ο Άγιος Παύλος. Δεν γνωρίζω εδώ κατά ποιον τρόπο ζωγραφίζεται ο Άγιος Παύλος, αλλά σε άλλες εκκλησίες και στο Άγιον Όρος και σε άλλα μέρη που επίδα, οι δύο αυτοί Άγιοι, ο Πέτρος και ο Παύλος, είναι μαζί πάντοτε. Ο Πέτρος ζωγραφίζεται, κρατάει στα χέρια του κλειδιά, τα κλειδιά του παραδείσου. Ο δε άλλος ο Παύλος, πώς ζωγραφίζεται, πώς τον είδατε? Κρατάει ο Απόστολος Παύλος ρουφαία. Σπαθί κρατάει. Εκράτησε ποτέ σπαθί? Όχι. Ποια είναι η ρουφαία? Διαβάστε προς Εβραίους επιστολή. Λέγει ότι ρουφαία. Ότι ο Λόγος του Θεού είναι μάχαιρα δίστομος, που φάνει μέχρι αρμών και μυαλών, κριτικός εν τιμήσεων και ενιών ανθρώπων. Με άλλα λόγια, ο Λόγος του Θεού δεν είναι πάντοτε ο Λόγος του Θεού, είναι μαχαίρι. Όπως ο γιατρός βάνει μέσα στο χειρουργείο τον ασθενή και προσπαθεί να τον θεραπεύσει. Αλλά όταν είδε ότι είναι επικίνδυνος, τότε λαμβάνει το μαχαίρι, τον νηστέρι. Και κόβει το σάπιο και πετάει το σάπιο για να σώσει το υγιές. Κατά παρόμοιων τρόπων και ο Λόγος του Θεού είναι μάχαιρα χειρουργική, η οποία κόπτει τα ζυπότα και σώζει τα συνωνία του λαού. Μάχαιρα δίστομος. Γι' αυτό ο Απόστολος Παύλος κρατεί την ομφέα του Λόγου. Η ωραιότερα εικόνα που υπάρχει στην Αγία Γραφή δεν μας την έδωσε την ωραιότερα εικόνα η Παλαιά Διαθήκη. Την ωραιότερα εικόνα μας την έδωσε αυτός ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Ο Κύριος μας σε πολλά μέρη της διδασκαλίας του, με πολλάς παραβολάς, μας έδωξε ποιαν αξίαν έχει για την ζωή του χριστιανού ο Λόγος του Θεού. Αλλά η παραβολή εκείνη που μας παρουσιάζει ανάγλυφον την εικόνα του Θείου Λόγου
Η παραβολή, λέγω, εκείνη είναι η παραβολή του σποραίους. Δεν πρόκειται απόψε να κάνω ανάλυση της παραβολής αυτής. Από όλη την παραβολή λαμβάνω μία γραμμή. Ότι ο λόγος του Θεού, ο σπόρος εστί ο λόγος του Θεού. Ο Γιώργος σπέρνει. Ο Ιεροκήρυκας σπέρνει. Ο Γιώργος σπέρνει στο χωράφι. Ο Ιεροκήρυκας σπέρνει στις ψυχές. Ο σπόρος σπέρνει. Τι είναι ο σπόρος? Τι είναι ο σπόρος? Ένα μικρούτσικο πραγματάκι. Τόσο μικρό που πολλές φορές είναι σαν το κεφάλι μιας καρπίτσας. Κι όμως, ο σπόρος αυτός ο μικρός ο ελάχιστος, το ρίπτεις μέσα στη γλάστρα και βγαίνει ένα ωραιότατο όμορφο λουλούδι. Διάφοροι σπόροι, διάφορα λουλούδια. Διάφορα κηρύγματα, διάφορα λουλούδια. Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι αυτός ο αφάδης που ζητάει ένα μόνο είδος κηρύγματος? Δεν υπάρχει ένας μόνος σπόρος. Υπάρχουν πολλοί σπόροι. Ποικιλία σπόρων, ποικιλίων θεών. Ποικιλία κηρυγμάτων, ποικιλίων θεών πνευματικών. Σπόροι είναι. Δύναμη τεράστια. Σε ένα νεκροταφείο υπάρχει ένας τάφος. Στον τάφο αυτόν είχε ταφεί ένας άθεος. Ένας από τους μεγαλύτερους αθέους της εποχής μας. Ας μη μολύνουμε τον άμβονα με το όνομα των αθέων. Εδώ ονόματα προφητών. Εδώ ονόματα Αγίων. Εδώ ονόματα μαρτύρων. Ονόματα ξένων προς την πίστη μας ουδέποτε. Στον τάφο ενός αθέου είχε δώσει ο άθεος εντολή. Προτού να ξεψυχήσει, έγραψε. Να γράψετε στον τάφο μου. Τον τάφο μου κανείς να μην τον ανοίξει. Και ο Μαρμαράς έφτιασε τα μάρμαρα κατά τη ούτων τρόπων, ώστε ήτο το ένα συνδεδεμένο με το άλλο, που καμία δύναμη ανθρώπινη ισχυρά θα είναι δυνατό να ανοίξει τους τάφους. Κι όμως ο τάφος ίνιξε του αθέου. Κατά ποιον τρόπον ίνιξε? Ακούστε. Ένας σπόρος ασήμαντος, μικρός σπόρος, κατόρθωσε να περάσει από κάποια σχισμή. Ελαχίστη σχισμή που άφηναν οι πλάκες, εμπήκε μέσα στον τάφο, ευρύκε υγρασία, ευρύκε χώμα, έπιασε ρίζα, η ρίζα έγινε ισχυρά και τίναξε ολόκληρο την πλάκα. Κίνηξε ο τάφος. Ένας σπόρος ανοίγει τάφους αθέων και ένας λόγος του Ευαγγελίου ανοίγει τάφους αθέων και απίστων και κρυμνίζει κατεστώτα. Τίποτε άλλο, αδελφοί μου, τίποτε άλλο δεν φοβείται ο Σατανάς όσον το λόγο του Θεού. Αλλά θα μου πείτε, ωραία είναι αυτά, παραδείγματα είναι, εικόνες είναι, σάλπινγκες, ωραία πράγματα, αλλά θεωρία παππούλια αυτά. Ζούμε σε αιώνα ρεαλισμού, ζούμε σε αιώνα που θέλουμε αυτά πράγματα. Θέλουμε αποδείξεις, θέλουμε ντοκουμέντα, δεν θέλουμε εικόνας, δεν θέλουμε παραδείγματα, θέλουμε ζωή. Θέλω παραδείγματα. Παραδείγματα, ω αδελφοί μου. Επιλείψιμοι ο χρόνος. Επιλείψιμοι ο χρόνος. Διηγούμενος τα θαύματα τα οποία έκανε, κάνει και θα κάνει. Μέχρι στην τελεία των αιώνων ο ευλογητός μας Κύριος για το Θεό λόγο. Επιτρέψατε, προτού να διαλύσω την αεράστην σύραξη του Θεού λόγου, επιτρέψατε με να αναφέρω μερικά παλαιά και σύγχρονα γεγονότα της δυνάμεως του Θεού λόγου. Πρώτο. Θα ήθελα την ώρα αυτή να είχα την δύναμη του Ηλία του προφήτου. Θα ήθελα να είχα την δύναμη του Ελισαίου. Να πάω στα μνήματα να αναστήσω από τους νεκρούς ένα νεκρόν. Και να του πω, έλα, σε χρειάζομαι. Σε χρειάζομαι να αναβείς επάνω στον άμβονα του Αγίου Παύλου. Και αντί μου να κηρύξεις. Και να πεις στον λαό αυτόν. Ποιος είναι αυτός ο νεκρός που έπρεπε να αναστηθεί και να έρθει δύο λίγα λεπτά εδώ εις τον άμβονα να μαρτυρήσει τη δύναμη του Θεού Λόγου? Είναι εκείνος που έφτιασε τον ύμνο του Θεού Λόγου. Είναι ο Δαβίδ. Τι έκανε ο Δαβίδ? Έκανε δύο φοβερά αμαρτήματα. Το ένα αμάρτημα.
ετοίμασε την οικογενειακή τιμή και υπόλοιψη. Τίνος. Αχ, δεν έχω καιρό. Ας κάνω μια παρέκβαση. Την ώρα που τα παιδιά μας επάνω στα ψηλά βουνά έπαιζαν τα αστίγα της Ελλάδος, εδώ να έχει οι άνθρωποι οι τίμαζαν τις οικογενείες των ουρανέ και γη φρίξων. Ήρχοντας σε με και έλεγαν πετέρα, γιατί πολεμούμε, η δουγάμα μας ετοιμάζουν κάτω στα σπίτια μας. Ετοίμασε ο Δαβίδ την τιμή και είπε ο υψητήνος του αξιωματικού του, του πλέον γενναίου αξιωματικού του, του ορίου που εμάχεται στα κορυφά των ωραίων για την τιμή του βασιλείου του. Το ένα αμάρτημα αυτό. Το άλλο αμάρτημα. Ετοίμασε ο Δαβίδ την τιμή και υπόλοιψη του γενναίου αξιωματικού του ορίου. Το ένα αμάρτημα αυτό. Έκανε και δεύτερο αμάρτημα. Για να σκεπάσει το πρώτο, εφόρευσε τον ήρωα τον Ουρία. Τρίτο αμάρτημα. Εκουβάλισε στα ανάκτορα την πόρνη, την παλακίδα. Και την έκανε βασίλισσα. Και έσπευσαν οι ιερείς, και έσπευσαν οι αρχιερείς, και έσπευσε οι ψευδοπροφήτες να υποβάλουν τα σεβάσματά του εις την πόρνη βασίλισσα η οποία λέει τον έσταβε. Ποιος θα ετόλμα να ανεβεί στον άκτορα και να είπε είσαι ένοχος τριών αμαρτημάτων και πορνείας και φόνου και σκάνδαλου δημοσίου. Ποιος εκεί που δεν έχουν τίποτα, εκεί που έχουν μία κάπα μόνο. Όχι αυτοί που έχουν σπίτια και μάγρα, όχι αυτοί που έχουν συμφέροντα, αλλά αυτοί οι οποίοι έχουν Θεό και πιστεύουν στον Θεό και αγωνίζονται υπέρ του Θεού. Παρουσιάστηκε ένας γυμνάς. Δεν είχε πέδιλα, ξυπόλυτος ήταν, στα βουνά εκάθετο, στις σπηλιές εκάθετο, αλλά είχε ψυχή γρανίτ. Και ανέβη στα ανάπτωρα και έριψε τον κεραυνόν. Μέσα εις ένα φάκελον έρβε τον κεραυνόν. Πώς, δεν έχω καιρόν. Του μίλησε με τέτοια τέχνη, με τέτοια σοφία, με τέτοια δύναμη, ώστε τον Ινάγκα να σηκωθεί όρθιος από τον θρόνο, να πέσει χάμω και να πει ημόρτησα τον Κύριο. Από την ημέρα εκείνη δεν έκλεισε μάτι. Έκανε, έφτιασε τον ολότερο ψαλμό, τον ψαλμό των πεντηκοστών ψαλμών, τον ψαλμό της μετανοίας. Το ελεησόν ο Θεός κατ' ο μέγας σου έλεος. Σας ρωτώ, ποιος τον έσωσε, ποιος τον αφύπνισε, ποιος τον εξύπνησε, ποιο ξεπνητήρι τον εξύπνησε? Ο λόγος του Θεού, ο λόγος του Νάθαν. Και όχι μόνον άτομον επεστράφησε τον Κύριο, αλλά έχουμε και άλλο παράδειγμα. Παράδειγμα μετανοίας ουχή πλέον ένα νοστατόμ, αλλά έχουμε παράδειγμα μετανοίας μιας ολοκλήρου πόλεως. Πόλεως αμαρτωλής. Πόλεως η οποία έζη εν διανομία και εν διασέβη. Ήταν η πόλη στη Δεβή. Διασκέδαζαν, γλετούσαν, διέπατον τα αμαρτήματα όλα. Και ξαφνικά σταμάτησαν τα τραγούδια. Όπως καλλιόρα θα έρθει η στιγμή που μέσα σε ένα μινούτο θα σταματήσουν τα τραγούδια, θα κλείσουν τα θέατρα, οι κινηματογράφοι και θα ακουστεί θρύνος και το πετός μέγας. Αδελφοί μου, δεν θέλω να σας απογοητεύσω, δεν θέλω να ρίψω απογοήτευση, αλλά ζητώ να προετοιμαστείτε, διότι έρχονται οι ώρα δια το έβλεσμα ημών, δια την ανθρωπότητα ολόκληρα, και πρέπει έκαζε ξημών να ετοιμαστεί για τα σκληρά και μεγάλα σήμερα. Για να μιλήσουμε διαφορετικά, είμαι θα ψευδοπροβείτε. Ανάξει το άγωνος, ανάξει της φίλης, ανάξει των παρελθόντων και της μιλής. Προτιμώ μια φορά να κηρύξω και να είπω την αλήθεια, να κηρύξω χιλιάκι και να είπω το ψεύδος. Η Ζηνεβή, δεν βρισκόμαστε εις Αθήνας, δεν βρισκόμαστε εις Ζηνεβή. Και έρχεται μια ημέρα στην Ζηνεβή την αμαρτωλών. Ένας προφήτης, ο προφήτης Ιωνάς. Έκανε
το συντομότερο κήρυγμα. Δεν υπάρχει συντομότερο κήρυγμα στην Αγία Γραφή από το κήρυγμα το οποίο έκανε ο Ιωάννας ο προφήτης. Ούτε φιλοσοφία, ούτε επιστήμη, ούτε κοινωνιολογία, ούτε παραδείγματα. Ούλοι ολόξεις. Έτσι, τρεις ημέρες, ακόμη μετρήστε, τρεις ημέρες και είναι δίκ καταστραφήσετε. Το ήκουσε ο βασιλεύς, το ήκουσαν οι άρχοντες, το ήκουσε ο λαός, το ήκουσαν οι πάντες. Και εξεδόθη διάταγμα βασιλικών. Αχ, άφωτες, και πάνω στα ανάκτορα τα ελληνικά, να πνεύσει μια τιόχτη όβρα μετανοίας, ο πάντα των ελληνικών. Αχ, να είχα την δύναμη, να πείσω τον βασιλέα των Ελλήνων, και να πείσω τον Ζαργάς, ότι πρέπει να κηρυχθεί μετάνοια εις το λαό των ελληνικών, επί τρεις ημέρας νηστεία και προσευχή. Διασωθώμεν εκ των συμφορών των ερχομένων. Και άπαντες να κλείσουν τριήμερον τα κέντρα της διαφθοράς. Κινηματογράφη, θέατρα, όλοι μας να έρθουμε εδώ εις το λαό. Να προσεγγιθώμεν και ζητήσουμε το άλλος του Θεού. Υπάγραψε διάταγμα ο βασιλεύς Νεβί. Κηρύσσεται νηστεία τριήμερος. Ενίστευσαν ακόμη. Και ποιοι ακόμα ενίστευσαν. Τι. Οι μανάδες ενίστευσαν πια τα μωρά τους από το γάλα και αυτά τα παιδιά. Τα αθώα ενίστευσαν. Κι έκλαιγαν τα νήπια και τα αθώα ενίστευσαν. Τα πάντα ενίστευσαν. Και λάησε ο Θεός την πόλη και σώθη η πόλη. Ποιοσάστε την πόλη. Το κήρυγμα. Ποιο κήρυγμα των ριζοσπαστικών. Ποιο κήρυγμα των προφητικών. Ποιο κήρυγμα αυτό που είχε τη δύναμη να είπε. Με το νόητο. Μα θα μου πείτε, παλιά παραδείγματα αυτά. Εμείς θέλουμε νεότερα παραδείγματα. Νεότερα παραδείγματα. Θέλετε νεότερα παραδείγματα της δυνάμεως του Θεού Λόγου. Ακούστε. Εισαρχόμεθα εις των χώρων της Καινής Διαθήκης. Εις τους χρόνους της Καινής Διαθήκης. Υπήρχε μία νέα η οποία είχε καταντήσει κουρέλι. Κουρέλι, ακάθαρτο κουρέλι. Υπάρχουν νέες που είναι αστέρια του ουρανού και καταντούν κουρέλια με τα οποία ο κάθε δανείς σκουπίζει τα αμπούτα του. Υπήρχε νέα αγνή αμόλυντος. Έπεσε μες στην κοινωνία. Έγινε πόρνη. Το όνομά της. Πελαγία οσία. Η εκπόρνων, έτσι λέγει το συναξάριό του. Δεν θα γίνω εγώ. Όταν κάναμε συνέδριο ιεροκηρύκων, παρουσιαστήκαν μερικοί ιεροκήρυκες και είπαν να προσέχει ο όμπονας, να προσέχει ο όμπονας, να μην αναφέρει την λέξη πορνεία, την λέξη μαλακία, τίποτα απολύτως, τίποτα να προσέχουμε. Ενώ σαπίζαμε, δεν επιτρέπεται ο όμπον να αναφέρει. Αν είστε στα συναξάρια, 8 Οκτωβρίου είναι. Μια αμπιούμεθα οσίας, πελαγίας της εκπορνάν. Μία ποιούμεθα οσίας, πελαγίας της εκπορνάν, εκ τετερίδων, ή το πόρνο. Ποιος την έσωσε. Μια μέρα, καθώς περνούσε από ένα σοκάκι, βλέπει κόσμο πολύ. Μπαίνει μέσα στην εκκλησιά, στέκεται σε μια γωνιά και ενώ καθόταν σε μια γωνιά, ανέβηκε τον άμβονα, ένας από τους Αγίους Επισκόπους, ο Άγιος Μόνος ο Επισκόπος. Ομίλησε τόσο συνειδητικά. Τα λόγια του πέσανε σαν βολίδες μέσα στην καρδιά, ώστε εκείνη η πόρνη το ίδιο βράδυ έκλαψε, μετανόησε, μεταστράφη, έγινε οσία. Ποιος την μετέβαλε, ο Λόγος του Θεού. Την πελαγία, την πόρνη την έκανε οσία. Υπήρχε ένας νέος, ποιον έκφυλο νέων δεν αναφέρει η ιστορία. Εις ηλικία 15 ετών απέκτησε όφων τέκνο. Η μητέρα του επέμπτη ημέρα και νύχτα. Έφυγε από το χωριό του, επήγε στο Μεδιόλανον, στο Μιλάνο, το σημερινό Μιλάνο της Ιταλίας. Μια ημέρα μαζί με τους φίλους του διασκέδαζε. Και ήκουσε ότι στο Μιλάνο ομιλά ένας από τους μεγαλύτερους ρήτορας. Ομιλά ο Αμβρόσιος, ο Άγιος Αμβρόσιος. Μπήκε μέσα στο ναό
ήκουσε την δασκαλία του Ιερού Αμβροσίου και από το βράδυ εκείνο επέστρεψε πίσω, έκαψε τα ευλία της αθείας, άκαψε τα ευλία της αθείας, γονάτισε και είπε «Θεέ μου, δικό σου είμαι πλέον». Ποιος ήταν αυτός? Ήταν ο Ιερός Αυγουστίνος, του οποίου ομιλών αναξίως φέρει το όνομα. Ποιος, πώς σώθη ο Αυγουστίνος, ο Ιερός Αυγουστίνος, δια του κηρύγματος, δια του Θεού Λόγου? Αλλά θα μου πείτε, αυτά είναι παλιά, καινούρια θα είμαι, καινούρια. Ζει ο Λόγος, ζει και βασιλεύει ο Λόγος του Θεού. Έκαστος Ιεροκήρυκας, κάθε Ιεροκήρυκας μπορεί να έχουμε τις διαφωνίες μας. Όχι, αγαπώ πάντα Ιεροκήρυκα, ή ασδήποτε οργανώσεως που κηρύττει, μπορεί να έχουμε τις διαφωνίες μας, αλλά είμαι φαίν, εν Χριστώ Ιησού. Κάθε Ιεροκήρυκας που κηρύττει τον Λόγο του Θεού έχει να παρουσιάσει θαύματα, έχει να παρουσιάσει παραδείγματα, έχει να παρουσιάσει ντοκουμέντα, έχει να παρουσιάσει γεγονότα που πιστοποιούν ότι ο Λόγος του Θεού θαυματουργεί. Εκ της πείρας μου, από εκατοντάδα, θα μπορούσα να γράψω ένα βιβλίο. Τα θαύματα του Θεού Λόγου, τα θαύματα στον 20ο αιώνα, από όλα αυτά τα θαύματα θα μου επιτρέψετε να γυρίσω ένα και μόνο εκ της εμείς ταπεινής πείρας και να τελειώσω τον λόγο. Προ 10 ετών ως ιερεύς ευρισκόμουν εις την Φλόρινα. Ένα πρωί ανέβηκα επάνω σε ένα ύψωμα από τα υψώματα εκείνα που ήταν η θερμοπύλη της Ελλάδος. Βρήκα παιδιά από όλη την Ελλάδα. Από το Μοριά, από τη Θεσσαλία, από τα νησιά, από όλη την πατρίδα μας. Μπουκέτο ελληνικό. Πολλά από τα παιδιά αυτά δεν υπάρχουν πλέον στη ζωή. Αιωνία των ημνήμων. Την ώρα εκείνη το προβολικό των εχθρικών έβαλε. Εσκούσαν οι οβίδες και σπούσαν τα βράχια. Ένας ηρωικός ταγματάρχης, νυν συνταγματάρχης, μου λέει «Πάτερ, να πάμε σε ένα απειρόβλητο βράχο και να κηρύξει τον Λόγο του Θεού». Πήγα σε ένα απειρόβλητο βράχο και ένας βράχος έγινε ο άμβων που εκήρυξα ο ταπεινός τον Λόγο του Θεού. Τα ίδια τα παιδιά συγκεκινημένα, μακριά από τη μάνα, μακριά από τον πατέρα, μακριά από όλους. Παρηγοριά ζητούσανε. Τους λέω «Παιδιά, θέλετε να τελειώσει σύντομα ο πόλεμος?» «Ναι», μου είπαν. «Θέλετε να επιστρέψετε στα σπίτια σας?» «Ναι». «Θέλετε ούτε μια τρίχα να πέσει από το κεφάλι σας?» «Ναι, πάτερ μου». «Τι να κάνουμε, τι να κάνετε?» «Πιστέψατε 100% εις τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό». Το ένα αυτό. Το δεύτερο. «Πιστεύω», μου είπαν. Το δεύτερο. Ποιο? Το στόμα σας, η γλώσσα σας, καθαρά από τη βλαστήμια. Το δεύτερο, το δυσκολότερο. Το κορμί σας, καθαρό από την πορνεία. Βούρκωσαν τα μάτια. Μου είπαν τα παιδιά, θα τα φυλάξουμε πάτερ. «Ελάτε παιδιά μου», το λέω. Εν τω μεταξύ σκούζανε οι οβίδες μέσα στην πόλη. «Ελάτε παιδιά». Εύκολα δίδει ο άνθρωπος υποσχέσεις ενώπιον Θεού η μέρα κινδύνου. «Ελάτε παιδιά, να υπογράψουμε συμβόλαιο». Δεν ούτε μία θρήξη. Έφυγα, κατέβηκα κάτω. Πήγα στην πόλη. Ήμουν συγκινημένος. Ακούστε τώρα, ακούστε. Το έχω γραμμένο αυτό, το έχω γραμμένο. Το άλλο πρωί, το βράδυ εκείνο, ένα παιδί από το Μοριά δεν εκοιμήθη όλη νύχτα. Έκλαιγε, έκλαιγε, έκλαιγε. Εμούσκεψε το προσκέφαλό του, το χάμο εκεί που κοιμάται, το μέρος. Το πρωί-πρωί επήγε στο λοχαγό του. Ζητά άδεια. «Παιδί μου», του λέει, «η μέρα είναι σκυρά. Επίθεση, εφνιδιασμό περιμένουμε». «Όχι», λέει, «άφησε με να πάω. Δεν το κάνω από δειλία, το κάνω από έλεγχο. Σύγεται η σύνδεσή μου». Τον αφήνει, φεύγει. Κατεβαίνει, πηγαίνει κάτω στη Φλόρινα. Τρέχει. Τι είχε συμβεί? Αυτός ήταν έγκαμος, παντρεμένος ήταν στρατιώτης. Είχε μπλέξει
Είχε μπλέξει μέσα στην πόλη αυτή. Και έδωσε υπόσχεση. Έδωσε υπόσχεση γάμου σε μια νέα που δεν γνώριζε ότι αυτός ήταν ο έγκαμος. Και φορούσε δαχτυλίδι. Και απατούσε την οικογένεια. Και υπόσχετο ότι θα τη λάβει ο σύζυγος. Πήγε λοιπόν στο σπίτι αυτό, έβγαλε τη βέρα, την πέταξε, λέγει σας έκαψα, είμαι παντρεμένος, έχω παιδιά, φύγετε μακριά από εμένα. Σας ρωτώ, ποιος τον μετέβαλε, ποιος τον έκανα διακόψει των εσχρών αυτών δεσμών, ποιος τον έσωσε, ο λόγος του Θεού και μόνο ο λόγος του Θεού. Υπάρχουν εδώ στο εκκλησίασμα, κάπου βλέπω, κάπου, εκεί πίσω, δεξιά, αριστερά, μέσα εδώ στην πόλη που κηρύττω, υπάρχει κάποιος ή κάποια. Ο Κύριε Ιησού Χριστέ, εσύ γνωρίζεις τις καρδίες των ανθρώπων. Υπάρχει εδώ μέσα στον αιώνα κάποιος που με ακούει ή κάποια που με ακούει, που έχει κάποιο μυστικό αμαρτωλών δεσμών. Ω Παναγία Δέσποινα, Άγιοι Άγγελοι και Αρχάγγελοι, σας παρακαλώ απόψε, απόψε, αυτή η ψυχή να κόψει το δεσμό. Να κόψει τον δεσμό, να επαναλάβει. Και θα είναι αυτή μια απόδειξη ότι το κήρυγμα του Θεού Λόγου έχει τα αποτελέσματά του. Χριστιανοί της Ελωρίας Αγίου Παύλου και όλων των οριών της πόλεως, το θέμα του Θεού Λόγου δεν εξυντηρείται. Υπάρχουν και άλλες απόψεις. Μια άλλη άποψη είναι η ονιότητα του Θεού Λόγου. Η άλλη άποψη είναι οι σχέσεις του Θεού Λόγου στα μεγάλα κοινωνικά προβλήματα του αιώνος μας. Η τρίτη άποψη του Θεού Λόγου είναι η ακαρπία του σημερινού λόγου στα κοινωνία. Η τετάρτη άποψη είναι οι αντιρρήσεις των χριστιανών εναντίον του Θεού Λόγου. Δεν έχουμε καιρό. Άλλοτε ο λόγος περί αυτό. Τώρα, πριν να σας απολύσω, θα σας απευθύνω ενώπιον των εικόνων, ενώπιον των εσταυρωμένων, ενώπιον αγγέλων και αρχαγγέλων, θα σας απευθύνω ως υπεύθυνος κήρυξης του Θεού Λόγου ένα ερώτημα, βασικό ερώτημα. Υπάρχει εδώ μέσα στην Εκκλησία, υπάρχει μια ψυχή, ένας άνθρωπος που αμφιβάλλει ότι ο Λόγος του Θεού κάνει θαύματα, ότι ο Λόγος του Θεού είναι φως, ότι είναι ζωή, ότι είναι μέλη, ότι είναι τα πάντα. Εάν υπάρχει, εγώ σταματώ. Δεν έχω πλέον άλλα επιχειρήματα και άλλα όπλα να μην πω να πολεμήσω. Έχω όμως ένα όπλο, έχω ένα μέσο, δεν δοκιμασμένο όπλο, που εάν το εφαρμόσετε και αν υπάρχει ακόμα εδώ μέσα στην Εκκλησία ένας που αμφιβάλλει θα πιστεί. Κατά ποιο τρόπο θα πιστεί? Έχω παράδειγμα, έχω ένα μέλι, ένα δοχείο μέλι από τον Ημιτό. Πού είναι το καλύτερο μέλι που υπάρχει στον κόσμο? Όσο και να περιγράψω πόσο γλυκή είναι το μέλι, δεν θα μπορέσω ποτέ να σας περιγράψω πόσο ωραίο γλυκή είναι το μέλι. Χρειάζεται δοκιμή. Δοκιμάστε και θα πιστείτε. Είναι ωραία, ωραία. Ανεβήκατε ποτέ επάνω σε μια κορυφή βουνού να είδετε το πρωί μπονόρε την ανατολή του ηλίου? Θαύμα, θαύμα. Όσον και να σας περιγράψω την ανατολή του ηλίου, όμορος να γίνω, ποιητής να γίνω, βάντης να γίνω, δεν θα σε μποράσω να σας περιγράψω. Ανεβείτε επάνω στην κορυφή και είδατε πρωί να ξεπροβάλλει ως νυμφίος ο ήλιος. Οσονδήποτε, παράδειγμα, οσονδήποτε, να σας περιγράψω την δύναμη του Θεού Λόγου. Δεν θα σας πείσω. Ένας είναι ο τρόπος να πιστείτε. Ποιος? Αυτόν που ακούτε εδώ στα καθημερινά ή στην Μεγάλη Τεσσαρακοστή. Μεγάλη Τεσσαρακοστή φωνάς, τι λέει. Γιώσαστε και είδατε ότι Χριστός ο Κύριος. Ελάτε χριστιανοί. Υπάρχει μέλη πολύ. Πολύ μέλη. Πνευματικό μέλη μέσα στην Αγία Νημών Εκκλησία. Υπάρχει φως, το περισσότερο φως που εζείται ένας άθεος. Υπάρχει ζωή, υπάρχει αιωνία ζωή. Ελάτε χριστιανοί μου. Όχι χριστιανοί. Δεν εννοώ για το Ευαγγέλιο. Εάν δεν επίστευα χριστιανοί μου σε αυτά που κηρύττω απόψε,
εάν δεν επίστευα ότι είναι φως και ζωή, εάν δεν το πίστευα αυτό το πράγμα, θα ήμουν ο δυστυχιάστρος των ανθρώπων. Προτιμώ να πάρω ένα κασέλι, να λουστράρω παπούτσες στον δρόμο, παρά να κηρύττω πράγματα που δεν πιστεύω. Πιστεύω ακραδάντως ότι ο λόγος του Θεού είναι φως, είναι ζωή, είναι ανακρανάσταση. Εάν υπάρχει κανείς, τον καλό να δοκιμάσει. Έχω μένει αθάνατο. Έχω πηγήν αθάνατον. Έχω άρτον επουράνιον. Έχω βασιλείον επίγειον. Ελάτε, ελάτε. Μη απατάστε προς τον Χριστόν και μόνο προς τον Χριστόν. Γιάσαστε και είδατε ότι Χριστός ο Κύριος. Εις δοκιμασίαν μας καλεί και ο σημερινός Άγιος. Μας καλεί ο Άγιος Φίλιππος. Ένα φίλον είχε τον Αθαναήλ. Ο Αθαναήλ άγνωστος ήτος τον Χριστό Αθαναήλ. Όταν του είπε έλα, έλα να γνωρίσεις τον Χριστό, τι του είπε? Εκ Ναζαρέτ, δύναται τι αγαθόν είναι. Είναι δυνατόν μέσα από τα αγκάθια να βγει όδον αθάνατον? Διότι ο Ναζαρέτ τον αγκάθια ήταν και μέσα από τα αγκάθια αυτά της κοινωνίας βγήκε το αθάνατον ρόδον ο Χριστός. Τι να του πει, ο Φίλιππος δεν ήταν θεολόγος. Ο Φίλιππος δεν ήταν απολογητής. Ο Φίλιππος δεν ήταν φιλόσοφος. Ο Φίλιππος αγαπούσε τον Χριστό, επίστευε τον Χριστό. Τι να σου πω, του λέει. Άρχου και είδε, έλα να δεις. Και ήρθε και είδε και θαύμασε. Και έμεινε κατάπληκτος και γονάτισε και είπε. Αμήν αληθώς Υιός Θεού είναι. Ή ο βασιλάς του Ισραήλ. Εις δοκιμήν μας καλούν. Ελάτε λοιπόν να δοκιμάσετε, εφαρμόσετε αυτά τα οποία λέγομαι και θα πιστείτε ακραδάντως ότι εν το Χριστό η σωτηρία. Το συμπέρασμα, ποιο συμπέρασμα? Συμπέρασμα, ένα συμπέρασμα. Η ζωή, η ζωή που ζούμε εδώ στον κόσμο είναι η κωμωδία. Εάν δεν πιστεύεις στον Χριστό, η ζωή που ζεις ή θα γίνει κωμωδία και θα γελά ολόκληρη η κοινωνία, ή θα γίνει τραγωδία, ένα από τα δύο. Ή θα γίνεις αντικείμενο κωμωδίας, ή θα γίνεις αντικείμενο τραγωδίας. Η ζωή άξω από τον Χριστό και την Εκκλησία είναι μια κωμωδία, είναι μια τραγωδία. Μόνο στο Χριστό, μόνο στο δρόμο, μόνο στο Χριστό ευρύς τη λύση. Η ζωή είναι άλυτο, είναι άνοιγμα άλυτον ανε Χριστού. Ω αδελφοί μου, ευλογία Θεού που βρίσκεστε. Αλλά ο λόγος του Θεού δεν σώζει μόνο σας τα άτομα. Πιστεύω ακραδάντως ότι ο λόγος του Θεού θα σώσει την Ελλάδα. Πώς θα σώσει την Ελλάδα? Αυτή τη στιγμή τι είναι η πατρίς μας? Τι είναι η πατρίς μας? Είναι ένας χάσος τόπος, εγκαταλειμμένος τόπος. Καλό χωράφι, εκλεκτό χωράφι η Ελλάδα. Δεν υπάρχει καλύτερο χωράφι, πνευματικό χωράφι από την Ελλάδα. Χωράφι όμως εγκαταλειμμένο. Το αφήσα. Γέμισε πέτρες, γέμισε αγκάθια, γέμισε αρπετά, γέμισε από όλα τα όρνια του κόσμου. Τι χρειάζεται? Να το περιποιηθούμε, να βγάλουμε τα αγκάθια, να βάλουμε φωτιά, να κάψουμε τα αγκάθια, να φωνεύσουμε τα φίδια τα πνευματικά και κατόπιν να πάρουμε αλέτρι, αλέτρι, πνευματικό αλέτρι και να καλλιεργήσουμε βαθιά, τραχτέρ πνευματικό, να σκάψουμε βαθιά το χώμα αυτό. Μια φορά, δύο φορές, τρεις φορές, να γίνει καστανόχωμα. Καστανόχωμα να γίνει η Ελλάδα. Και μέσα στο καστανόχωμα αυτό σπείρεται τους πόρους του Ευαγγελίου. Διδάσκαλοι, ιερείς, αρχιερείς, μικροί μεγάλοι, μανάδες, σπείρατε από τον Άχτρο μέχρι την Καλύβη. Και σας δίνω υπόσχεση. Εγώ δεν θα ζω. Σας δίνω υπόσχεση. Συμβόλαιο συντάσσω. Ο πατρίς μου, ο γύρα, σου δίνω υπόσχεση νερά. Δεν θα μας σώσουν ούτε το Α, ούτε το Β κόμμα, ούτε οι Δύσεις, ούτε η Ανατολή, ούτε η Ουάσιγκτον, ούτε η Μόσχα, ούτε το Λονδίνο. Θα μας σώσει μόνο τη Ναζαρέτ, μόνο ο Ιησούς ο Ναζαρέος. Σας δίνω, φτιάσετε, καθαρίσουμε την πατρίδα μας. Ας πάρει ο σπόρος του Ευαγγελίου εις όλη την γη της Ελλάδος. Και να είστε βέβαιοι, και εύχομαι μέσα από τα παιδιά αυτούς τους νέους που με ακούν απόψε, διότι εμείς παρεχόμεθα πλέον από την γη. Βασιλεύουμε. Εύχομαι τα παιδιά αυτά να βγουν νέοι βασίλειοι, νέοι χριστόστομοι, νέοι μάρτυρες, νέοι πρόμαχοι που να σκορπιστούν παντού, να σπείρουν. Και τότε αδέρφια μου, εγώ δεν θα υπάρχουν στην ζωή, θα είναι χώμα κάτω στη γη,
Σας υπόσχομαι, συμβόλαιο σας δίνω. Γράψατε το, εδώ είναι στους στίχους, παντού. Τι θα σας πω, ότι μέσα σε 20 χρόνια ιεράς θα είναι μπαξές. Μπαξές της Παναγίας, μπαξές των Βαλκανίων. Μέσα στον οποίο μπαξέ θα κεραδούν τα ουράνια, θα κεραδούν τα ειδόνια, θα κεραδούν πουλιά άγγελοι και αρχάγγελοι. Μέσα στον μπαξέ αυτόν θα υμνούμε μικρούν και μεγάλοι. Θα υμνούμεν όλοι Χριστόν εσταυρωμένον, ον πέδε συμνείτε εις πάντας τους αιώνας. Γιώχων των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν.